Γεια σε όλους και σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ιστοσελίδα για 10 λεπτά στο Blogger. Μπαίνουμε στο Google, πατάμε εδώ πάνω και Blogger. Εσείς θα πρέπει να φτιάξετε λογαριασμό στο Blogger και όταν φτιάξετε θα σας βγάλει εδώ πέρα. Όπως βλέπετε εγώ έχω ήδη φτιάξει blog. Για να φτιάξετε καινούριο blog πατάμε νέο ιστολόγιο. Εδώ βάζουμε τον τίτλο, ας πούμε iPhone. Εδώ βάζουμε την διεύθυνση. Βλέπετε ότι η διεύθυνση είναι διαθέσιμη και εδώ διαλέγουμε πρότυπο και μετά πατούμε δημιουργήστε ένα ιστολόγιο. Το ιστολόγιο μας φαίνεται εδώ πέρα. Ελάτε τώρα να δούμε πως φαίνεται. Πατάμε προβολή ιστολόγιο. Όπως βλέπετε δεν έχει τίποτε μέσα. Είναι κενή η ιστοσελίδα μας. Για να βάλουμε νέα ανάρτηση πατάμε εδώ στο μολυβάκι. Εδώ βάζουμε τον τίτλο. Εδώ κάτω μπορούμε να βάλουμε ένα κείμενο. Μπορείτε να βάλετε το μέγεθος των γραμμάτων. Επίσης μπορείτε να βάλετε εικόνα από τον υπολογιστή σας. Εγώ θα βάλω από το ίντερνετ. Εδώ φαίνεται η εικόνα και μετά πατάμε πρόσθεση επιλεγμένο. Εδώ φαίνεται η εικόνα μας, μπορούμε να την μεγαλώσουμε και να την μετακινήσουμε. Επίσης μπορούμε να βάλουμε βίντεο. Εγώ θα βάλω από το YouTube. Διαλέγουμε όποιο βίντεο θέλουμε και πατάμε επιλογή. Επίσης και το βίντεο μπορούμε να το μεγαλώσουμε και να το μετακινήσουμε. Και μετά πατάμε δημοσίευση. Πατάμε ακύρωση και προβολή. Όπως βλέπετε τώρα η ιστοσελίδα μας δεν είναι πια κενή και βλέπετε τώρα πιο ωραιότερη. Εδώ είναι ο τίτλος, το κείμενο που βάλαμε, η εικόνα και το βίντεο. Hey guys. Τώρα αν κάποιου δεν αρέσει το πρότυπο ή το φόντο θα το αλλάξουμε. Για να αλλάξουμε πατάμε πρότυπο και προσαρμογή. Διαλέγουμε όποιο πρότυπο θέλουμε. Επίσης εδώ κάτω φαίνεται το πρότυπο που διαλέξαμε. Μπορούμε να αλλάξουμε και φόντο. Πατούμε κατάργηση εικόνας και μετά διαλέγουμε όποιο φόντο θέλουμε. Να βάλω ας πούμε την εδώ την εικόνα και πατάμε τέλος.
Τώρα φαίνεται πιο ωραία. Όταν τελειώσουμε πατάμε εφαρμογή στο ιστολόγιο. Και μετά πίσω στον Blogger. Επίσης μπορούμε να βάλουμε σελίδες. Θα δούμε εδώ. Εμείς δεν έχουμε καμιά σελίδα. Πατάμε δημιουργία νέας σελίδας. Βάζουμε τον τίτλο. Ας πούμε αρχική σελίδα. Και πατάμε δημοσίευση. Και εδώ φαίνεται όλες οι σελίδες που βάλαμε. Επίσης μπορούμε να δούμε τι σχόλια άφησαν στην ιστοσελίδα μας. Στατιστικά μπορούμε να δούμε πόσες προβολές έχουμε. Κέρδη, εδώ μπορείτε να βγάλετε χρήματα από τον blog σας, αλλά για αυτό το θέμα θα μιλήσουμε κάποια άλλη φορά. Καμπάνιες, μπορούμε να αυξήσουμε τις προβολές κάνοντας διαφημίσεις στον Google, αλλά για αυτό πρέπει να πληρώνουμε. Διάταξη, μπορούμε να μετακινήσουμε εδώ τον τίτλο, να τον βάλουμε ας πούμε αριστερά, δεξιά, κάτω, πάνω. Μπορούμε ακόμα να προσθέσουμε gadget. Πατάμε πρόσφυγη gadget. Και εδώ διαλέγουμε όποιο θέλουμε. Ας πούμε αυτό εδώ. Πατάμε εδώ. Και αποθήκευση. Αυτά που ήθελα να σας δείξω σήμερα. Θα βγάλω ακόμα βίντεο για το πώς μπορούμε να βγάλουμε λεφτά από τον blog μας, όπως και σας είπα, και για το πώς μπορούμε να πάρουμε πολλές προβολές. Βάλτε like, κάντε εγγραφή. Γεια σε όλους και καλή επιτυχία.